Σου για έναν χάρτη, πώς εξελίχθηκε αυτό? Ήρθε στα χέρια μας πριν λίγο καιρό ένας χάρτης, ο οποίος ήταν από μια δημόσια υπηρεσία και ο οποίος είχε πολύτιμες πληροφορίες για μια απόκρυψη κάποιων αντικειμένων. Αυτά τα αντικείμενα, από ό,τι αξιολογήσαμε λίγο όλοι μαζί, πιστεύουμε, χωρίς να είμαστε σίγουροι, ότι πρόκειται για κάτι πολύ δυνατό. Έτσι, γιατί βρέθηκε σε μια δημόσια υπηρεσία, δεν εξηγείται πώς βρέθηκε εκεί ο χάρτης, για ποιο λόγο είχε μπει από αυτούς που τον εβάλανε εκεί. Πάντως σημασία έχει ότι στα χέρια μας αυτός ο χάρτης. Ναι, και μετά από επεξεργασία δεδομένων που έγινε από την ομάδα και ανάλυση κάποιων στοιχείων που ψάξαμε και βρήκαμε κι εμείς, κρίναμε ότι είναι σοβαρές οι πληροφορίες και ότι αληθεύουν τα στοιχεία. Και ξέρεις, το σημαντικό σε αυτή την υπόθεση είναι ότι στα χέρια μας από μια προηγούμενη έρευνα βρέθηκε αυτός εδώ ο χάρτης. Που ταιριάζει με την πληροφορία του Νικήτα πάρα πολύ καλά. Και κοιτάζοντας τον Google, αναλύοντας δηλαδή τα στοιχεία, βλέπουμε ότι αυτός ο χάρτης είναι η ίδια πληροφορία με αυτό που είχαμε βρει. Συμπίπτει ακριβώς η τοποθεσία. Στο μεταξύ, ο χάρτης αυτός βρέθηκε πολύ κοντά στην τοποθεσία αυτή. Δηλαδή, μιλάμε τώρα για 2 χιλιόμετρα μακριά. Οπότε, πολύ πιθανόν ο πρωτότυπος χάρτης που έχουμε στα χέρια μας να είναι αυτός που ψάχνουμε τελικά, που είχε η πληροφορία και στη δημόσια υπηρεσία. Αυτό που θα κάνουμε εμείς σήμερα είναι ξεκινάμε από εδώ. Έχουμε κάνει την αξιολόγηση τις προηγούμενες μέρες. Έχουμε δει ακριβώς την τοποθεσία που θέλουμε να πάμε. Θα πάρουμε και το χάρτη μαζί μας και θα ξεκινήσουμε να δείξουμε την έρευνα. Θα τη δείξουμε όλο το υπορικό, το πώς θα ξεκινήσουμε, τι θα κάνουμε και τι θα βρούμε εκεί πέρα. Πρέπει να πούμε ότι έχουν πάει κάποιοι άνθρωποι στο παρελθόν, έχουν ερευνήσει το μέρος γενικότερα στην ευρύτερη περιοχή. Για το χάρτη που είχαν βρει στη δημόσια υπηρεσία, μιλάμε τώρα, έτσι. Όχι για αυτόν εδώ. Και το αποτέλεσμα σε αυτή την έρευνα? Είχαν βρει κάποια πράγματα, δεν ξέρω το αποτέλεσμα αναλυτικά τι έχει γίνει. Αυτές είχαν ενημερώσει για το τι είχαν βρει? Είχαν βρει ανοιχτά κτίσματα τα οποία ήταν ανθρώπινες κατασκευές, δεν ήταν φυσικά. Στρατού, κάτι που έχουν προσδιορίσει δηλαδή? Ναι, μάλλον ήταν στρατιωτικά, στρατιωτικού τύπου. Άρα και μιλάμε για στρατιωτική απόκριση. Τώρα το τι θα βρούμε εκεί. Αυτή μένει να αποκαλυφθεί. Αυτοί πιστέψαν ότι τα βρήκαν όλα, γιατί άκουσα σε μια κουβέντα που είχαμε κάνει, μας είχε αναφέρει ότι δεν βρήκαν, γιατί τότε την εποχή που πήγαν δεν υπήρχαν ανιχνευτές, δεν υπήρχαν τεχνογνωσία, δεν υπήρχε. Πήγανε 2 φίλοι. Έτσι. Μέσω του χάρτη, ο οποίος δεν είχε και πολλές πληροφορίες, δεν είναι όπως σημερινοί χάρτες, να πούμε κιόλας. Ήταν πρόχειρα φτιαγμένοι χάρτες, γιατί η απόκριση δεν γινόταν σε συνθήκες ευνοϊκές για αυτούς που έκρυβαν τα πράγματα εκεί. Και καλά, αυτό είναι και το έτσι, γιατί βλέπω κάτι χάρτες που είναι κάτι ζωγραφίες πάνω, λες και είναι ο Πικάσο, ας πούμε. Σαν παιδικές είναι. Έτσι, όταν το κυνηγάνε να τον του φεκίσουν, ας πούμε, δεν κάνει να ζωγραφίσει με πινέλα και τέτοια. Όπως και στα βράκια που βλέπουμε κάτι τεράστιες, ας πούμε, ζωγραφίες. Είναι δυνατό βραδάτης να έχει κάτι στο βράδυ και να φτιάχνει ολόκληρη προσωπογραφία σε τόση μεγάλη ακτίνα, ας πούμε. Και ο χάρτης που βρήκαμε εμείς, αυτό ήταν από μια έρευνα τελευταία που είχαμε κάνει σε ένα μπουκάλι μέσα μου, που αποκαλύφθηκε αυτός ο χάρτης. Τον εβάλαμε το δέρμα πάρα πολλές μέρες σε χημικά μέσα να αναζωογονηθεί. Βέβαια έχει καεί ο χάρτης, γιατί τα χημικά δυστυχώς δεν είχαμε τη γνώση την κατάλληλη για να τον συντηρήσουμε σωστά. Μας χάλασε κάποιο κομμάτι, μας έχει μπερδέψει λιγάκι το κομμάτι. Πάντως από την αξιολόγηση που κάναμε βλέπω ότι έχει πολλά κοινά στοιχεία με αυτό που μας έχει φέρει και εσείς από εδώ. Έτσι νομίζω ότι εμείς δεν θα χρησιμοποιήσουμε τεχνολογικό εξοπλισμό, γιατί δεν έχουμε, στην παρόν φάση δεν έχουμε βγάλει άδειες για να πάμε να κάνουμε με τεχνολογικό εξοπλισμό. Θα πάμε απλώς να δούμε σαν παρατηρητές, έτσι, μια εκδρομή, να δούμε τι μπορεί να ανακαλύψουμε εκεί. Εφόσον δούμε ότι υπάρχουν στοιχεία που θα μας δώσει το ενδιαφέρον και επιτόπου, τότε θα κινηθούμε και νομικά να παρακολουθήσουμε. Πάμε εδώ να δούμε, να αφήσουμε και ένα μπουρουμπουρου και ξεκινάμε. Εντάξει, ο χάρτης ως τώρα ό,τι λέει είναι ακριβώς. Περάσαμε γραμμές, το ποτάμι, εκκλησία, την ίδια τοποθεσία με το χάρτη. Ναι. Τώρα κάτσε να βγάλουμε το χάρτη να δούμε τι... Είναι όλα ακριβώς... Εντάξει, εγώ πάω φλάκα έτσι, αυτές τις συμπτώσεις δεν γίνονται. Είναι τρομερό πράγμα. Πάβει να είναι σύμπτωση από ένα σημείο και μετά. Κοίτα εδώ την εκκλησία. Λοιπόν, το μοναστήρι. Εδώ περάσαμε τις γραμμές απέναντι όταν πρωτομπήκαμε. Το Άσωπο. Το ποτάμι Ψάρι Άσωπος. Τα βουνά, την οροσειρά που έχουμε αριστερά μας. Γραμμές. Και το ημονή. Και ο οικισμός που πέρασαμε μέσα. Τώρα. Είναι φωτογραφία αυτό το πράγμα. Ναι, φιλέ.
Εδώ πέρα περάσαμε ένα μονοπάτι που κατέβαινε κάτω στη Ρεματιά. Ναι. Το είδες? Απέναντι τη Λοιπόν, και Χαράδρα. θα σου πω τώρα ένα ωραίο. Τράβηξε στο σημείο που σου λέω τράβα τη σπηλιά. Να το. Μες στη Χαράδρα. Έλα εδώ να δεις, κοίτα. Έλα σε στείλω τώρα. Αυτό είναι εδώ. Το περάσαμε εδώ, από πίσω είναι αυτό. Το περάσαμε εδώ πίσω. Ναι. Τη σπηλιά. Και του λέω του Άγγελου, επειδή θυμόμουν το χάρτη, του λέω τράβα τη σπηλιά. Έλα εδώ να δεις τώρα κάτι. Αυτό που πιστεύουμε ότι είναι στόχος είναι η σπηλιά που περάσαμε εδώ. Μέσα στη Ρεματιά. Βλέπεις και τη Ρεματιά. Ναι. Α, είναι και αυτή, έτσι. Ναι. Εδώ έχουμε 3 στόχους από πάνω. 3 σπήλαια. Και μια στρογγυλή. Η στρογγυλή φαινόταν την τράβηξε ο Άγγελος. Να είμαι απίστευτο. Γενικά το έδαφος μαρτυράει πράγματα. Έτσι είναι ένας χάρτης στο έδαφος που μπορείς να καταλάβεις περίπου για ποια εποχή μιλάμε, τι γίνεται, τι μπορεί να έχει περάσει, τι εποχές έχουν περάσει από αυτό το έδαφος. Οπότε καταλαβαίνεις περίπου αν η πληροφορία που έχεις είναι πραγματική, έρχεται κοντά στην παράνοια, έτσι, γιατί πολλοί παρανοούν, ας πούμε, βλέπουν άλλες εποχές και νομίζουν κάτι άλλο. Στο συγκεκριμένο ταιριάζει σε αυτό που ψάχνουμε. Γι' αυτό λέμε πάντα να μελετάμε το έδαφος, έτσι. Το έδαφος είναι ένας χάρτης, μας λέει πράγματα. Τίποτα δεν είναι τυχαίο στο έδαφος. Όλα έχουν το σκοπό τους. Άλλον κάποιοι βρήκαν έτοιμα πράγματα και μπήκανε και το εκμεταλλευτήκαν αυτό. Τα ευρεθέντα λένε ξεκάθαρα ότι είναι 2 ιστορίες, 2 εποχές μαζί. Μεταγενέστερα και πιο πριν. Και αρκετά πιο πριν. Εμάς βέβαια μας ενδιαφέρουν τα μεταγενέστερα, έτσι. Να βρούμε τώρα τα άλλα. Είναι αρμόδιοι άλλοι να τα ψάξουν και να τα βρούμε. Σίγουρα αυτή η τοποθεσία βρέθηκε. Η τοποθεσία είναι αυτή. Η τοποθεσία είναι σίγουρα αυτή. Εγώ πλέον είμαι σίγουρος ότι είναι αυτό το κομμάτι. Μπορεί να μην είμαστε στο ακριβώς τόπο, τώρα δεν μπορούμε να το δείξουμε και στο βίντεο κάποια μέρη, γιατί πρέπει πρώτα να ξεκινήσουμε τη διαδικασία και εμείς της κανονικής έρευνας και μετά από εκεί πέρα θα βγάλουμε την τοποθεσία και το τι έχει συμβεί. Αλλά προς το παρόν είναι αδύνατο να θα βγάλουμε τίποτα αυτά. Έχει συμβεί σε πολλές περιπτώσεις αυτό, έτσι. Να ξαναπάμε μετά και το βλέπουμε. Εντάξει, εντάξει, τώρα όλο το σημείο εδώ, Γιάννη, σου βγάζει ενδείξεις γιατί είναι γεμάτο από δέντα και πριν και μετά. δεν είναι αυτά που ψάχνουμε εμείς. Όντως ταιριάζει. Νομίζω ότι πήραμε φωτογραφία καλή. Πιο καλή δεν γίνεται. Εγώ αυτό πιστεύω ότι είμαστε πολύ κοντά, οπότε να ξεκινήσουμε τώρα τις... Θα βλέπουμε τώρα πάνω στο... Να δούμε κιόλας τους χάρτες, να ξαναδούμε. Τώρα έχουμε πάρει μια γενική εικόνα του σημείου. Τώρα αρχίζει η δουλειά. Τώρα αρχίζει η πραγματική έρευνα. Εντάξει, το θέμα είναι να εστιάσει κάτι. Έτσι. Να εντοπίσει κάτι, να το αξιολογήσει και να πεις ότι εδώ κάτι συμβαίνει. Να Δηλαδή, ξεσυζητάς, έτσι. τώρα αυτό το παίρνεις σαν με χτύπας παντού και σκάβεις. Ξεπερασμένες τεχνικές. Και τράβα και το κάτω. Πώς Εντάξει, είναι. Είναι. Ναι. Είναι γεωφυσικά και εκμεταλλεύτηκε αυτό το... Έχει δουλευτεί, Ναι. Έχει καμία είσοδο και μέτρα είπα, το δέντρο. Θα το δώσω λίγο. Εγώ βλέπω από κάτω... Ναι, έχει. Μικρή βέβαια, αλλά έχει. Εντάξει, από διάβρωση έχει γίνει και έχει πέσει και λίγο χέρι. Είναι. Αυτό, εγώ πιστεύω ότι έχει λοιπόν μέσα. Αυτό εδώ τελικό από τι είναι. Όσο πιο βαθιά είναι τόσο πιο αγνό, πιο... Τι να δω. Δεν μπορούμε, Κλεισμένο. Εντάξει. δεν τρύπα κάτω. Κοιτάξτε. Είσοδο. Μαλάκα είσοδο. Πρόσεχε, δεν μπορεί να πας μέσα. Είσοδο. Και πάνω κοίτα για κανένα φίδι,
Όχι μόνο κάτω. Είσαι εδώ, Έβρικα. Ναι. Έλα, Νικήτα. Ναι. Εντάξει. Ναι. Μεγάλη. Μεγάλη, Ναι, μεγάλη. Θέλει φτιάφι τώρα να πετάξουμε μέσα, να μπούμε. Θέλει θιάφι, εξοπλισμούς. Πάει κάτω πολύ. Ναι. Τράβα ρε Αγγελεμία. Μπορείτε από εδώ. Φαίνεται από πάνω. Πρέπει να μπορείτε από εδώ, έχει παιδιά μονοπάτι, πέτρινο και πάει από κάτω. Εδώ να δεις τι βρήκαμε. Όλα μέσα. Για περίμενε. Να τα πατήσω. Είσαι από τρελή. Έχει Πρέπει να... η διαδρομή της πάει κάτω. Με πέτρινο. Εντάξει. Έλα, πάμε τα Και έχει κλείσει από τα χώματα εδώ. Όλα αυτά είναι καινούρια. Τα παλιά και τα καινούρια, βλέπεις. Πάμε το γιατί... Που αυτό μπορεί να το έχει εκμεταλλευτεί για κάποιο λαγούμι, να το έχει κάνει και ζώο να το έχει κλείσει. Να εκμεταλλεύσει και την τρύπα. Πάμε και θα το κάψουμε το χώμα. Ναι. Και από πίσω, σου πρόσεξε. Μην πατήσεις πίσω και εδώ. Άγγελε. Ναι. Πρέπει να μην κάνει καθίδρυση το έδαφος, προχώρα ευθεία. Το πολύ να... Αυτή είπε γιατί θα το κάψουμε. Ναι, μην δείχνετε κιόλας. Εντάξει, να πεις. Εδώ έχει θέμα. Η μία ανακαλύφθη. Η μία είσοδο ανακαλύφθη. Ναι. Τι είναι την πλαγιά. Τα κορμόνια είναι μικρό σκομμένο. Πού. Τι άμα δεις. Πάνω στο ύψωμα. Ναι. Τώρα πάμε και να το δούμε τώρα. Σαν σημαδάκι. Όλα αυτά σου είπα τι ιστορία έχει εδώ ο τόπος. ανέβουμε με τον Ήβα. Πολύ μεγάλη ιστορία. Αυτή τώρα η τρύπα που βρήκαμε είσοδο. Κάνουμε λίγο πιο πίσω γιατί δεν ξέρουμε το έδαφος. Το χάρτης έχει 3 τέτοια. Ναι. Τώρα πάμε να δούμε το χάρτη. Όχι, είναι 2. Χάρτης έχει 3. Ναι, εμείς βρήκαμε τα... Ένα είναι εδώ. 2. 2 εδώ κάτω. Βρήκα κι άλλο, 2. Ναι. 2. Το τρίτο προφανώς είναι εδώ. Δεν μπορούσαμε να δούμε. Άρα πρέπει να υπάρχει άλλο ένα. Αν υπάρχει άλλο ένα. Όχι, τα δύο τα Την βρήκαμε. ίδια πρέπει να είναι γιατί τα δείχνει ο χάρτης. Το ένα ανανεώνεται με το άλλο. 3 εισόδους. Να δούμε λίγο πάλι το χαρτί. Πάμε να δούμε το χάρτη λίγο να καταλάβουμε. Δεν τον πήραμε για ευνό τους λόγους μας. Είχαμε πέσιμο να μην υπάρχει στοιχείο μαζί μας. Ωραία. Ο δεύτερος ο στόχος, που είναι μακριά, να είναι ψεύτικος παραπλανητικός. Κατάλαβες τι να πω. Κοίταξε, γενικά φτιαχνόντουσαν χάρτες να μην διαβάζονται εύκολα. Ναι. Και φτιαχνόντουσαν χάρτες από τις τοπικές ομάδες. Μια άλλη ομάδα δεν υπήρχε επίσημη κρυπτογράφηση τότε στο στρατό, γιατί δεν υπήρχε στρατός. Ήταν διαλυμένος στρατός. Και αν μιλάμε για ΕΑΜ τώρα που λέει πάνω, σίγουρα. Εδώ που λέει K3, 1, 2, 3. Και 3 είναι και από πίσω. Και υπάρχει και το μπουκάλι εδώ, αν δεις. Το μπουκάλι, αυτό βρέθηκε μέσα σε ένα μπουκάλι με μισή λίρα. Εδώ πέρα γράφει 3K λάμδα, το οποίο έχει μια τελεία στη μέση. Που η τελεία ίσως να συμβολίζει το μπουκάλι με τη μισή λίρα που βρέθηκε μέσα. Λέει το όνομα αυτού. Και αυτό μπορεί να μην είναι αληθινό, γιατί τότε παίρνανε ψευδόνυμα, δεν είχαν κάνει κάτι ονόματα. Και ο Βελοχιώτης δεν ήταν Βελοχιώτης. Ο μαύρος μπορεί να σημαίνει οτιδήποτε για αυτή την τοπική. Θα συστήσει. Έτσι, 1944, οπότε είναι μια περίοδο που έρχεται πολύ κοντά σε αυτά που πιστεύουμε. Ναι. Και εδώ πέρα τώρα έχει πάρα πολλά σημάδια. τοποθεσία του- Πάντως το είναι 3K πολύ κοντά. το ξαναβλέπουμε πάλι. Τώρα είναι κυβότια, είναι λίρες, είναι και 3 συγκεκριμένες. 3K. Βλέπεις εδώ έχει τελείες. Το μπουκάλι έχει τελεία, βρέθηκε μισή λίρα. Όσο- Άρα και εδώ σημαίνει κάτι. Όσο το βλέπουμε, τόσο και. Υπάρχει περίπτωση. Επειδή αυτό είναι κοντά στο σημείο που περάσαμε να συμβολίζει το νεκροταφείο. Γιατί έχει και σταυρό από πάνω από τη λέξη. Να είναι το νεκροταφείο αυτό όπως μπήκαμε. Αυτό θέλει πολλή αποκρυπτογράφηση, να βρούμε βιογραφίες τώρα, να δούμε κάποια μήπως ταιριάζουν, να δούμε ποια ομάδα ήταν, τι είναι παραπλανητικό, είναι. Γράφτηκε πολύ μετά. κρυπτογραφημένο. Αυτά τα πατήσαμε εμείς με στυλόπανο για να καταλαβαίνουμε τι είναι. Γιατί ήταν ψιλοκαμμένα με καρφί και φαίνονται ότι ήταν με καρφί. Πατήσαμε με στυλόπανο για να καταλάβουμε τι γράφουν. Μετά τα χημικά και μετά όλα αυτά. Ίσως να έχουν σβηστεί και κομμάτια. Πιστεύω ότι έχει κάποια νούμερα και μπορεί να είναι συντεταγμένες. Βλέπω πολύ σπαρμένα νούμερα. Αυτά τα νούμερα σε πολλούς χάρτες, αν τα ενώσει βγαίνει μια συντεταγμένη. Τότε ήταν το ζυμούθιο το λεγόμενο. Έτσι, που βγάζαμε μερογνωμόνιο και με αυτά. Ίσως να δηλώνει και μια συγκεκριμένη τοποθεσία αυτό. Δεν έχουμε. Και τώρα το χάρτη τον έβγαλα εγώ, ρε παιδί μου, να τον αξιολογήσουμε βάσει τι πληροφορίες ότι μοιάζει πάρα πολύ. Θα πρέπει να το αξιολογήσουμε κι άλλο. Να δούμε αν όντως αυτά τα νούμερα συμπίπτουν με τίποτα συντεταγμένες, με τίποτα γεωγραφικές περιοχές. Σίγουρα αυτός έχει αντιγραφεί από, από μια περιοχή από στρατιωτικό χάρτη. Αυτός που τον έφτιαξε στην τύχη. Δεν είπε ότι εδώ είναι το βουνό, εδώ είναι το έτσι και αρχίζω και γράφω. Είχαν κάποιο σχέδιο, ίσως απόκρυψη εδώ να κρυφτεί ένα στρατό, ένας λόγος για κάτι, ένας οπλισμός. Γιατί και στρατιώτες, έτσι, γιατί εδώ είναι γεωφυσικά, είναι αδύνατο να εντοπίσει κάποιον, πόσες σπηλιές έχει, γιατί δεν μπορεί εύκολα να πολεμήσει ένας τακτικός στρατός
έναν τέτοιο στρατό, ας πούμε, που είναι μέσα στα βουνά. Αποθεκενία του είναι αληθινός γιατί πλησιάζει πολύ ο χάρτης στην τοποθεσία εδώ που είμαστε. Η τοποθεσία για μένα είναι αυτή. Είναι αυτή, είναι η Είναι αυτή, τοποθεσία. ανασυζήτητα, έτσι. Γιατί υπάρχει ασωπός ο ποινιός που είναι ξεκάθαρος και οι γραμμές του τρένου που είναι συμβολικό για αυτή την περιοχή. Δηλαδή, βρέθηκε σε αυτή την περιοχή ο χάρτης, δεν μπορεί να λέει ας πούμε, για τη Μακεδονία πάνω, δεν μπορεί να λέει για την Αλεξανδρούπολη. Θα βρισκόταν εκεί ο χάρτης. Ούτε ταξίδεψε κάποιος από εδώ να πάει στην Αλεξανδρούπολη να κρύψει αυτό. Τότε με το Για μουλάρι. ποιο λόγο να το κάνει αυτό το πράγμα. Δεν υπήρχε. Και δεν ήταν και τόσο εύκολη η μετακίνηση έτσι τότε. Δεν είναι πέτει στα μάξι τώρα να πα Αλεξανδρούπολη σε 10 ώρες. Έπρεπε να καβαλήσει το μουλάρι 3 μήνες για να φτάσει. Αυτή είναι η το περιοχή. τρένο. Η περιοχή είναι γεγονός. Μια έρευνα που έκανα εγώ για τον Κάπτεν Μαύρο, κάπου πάει το μυαλό μου. Γιατί τότε παίρνει κάποιο ψευδόνυμα και επειδή στην περιοχή υπήρχαν 2-3 ονόματα δυνατά, νομίζω χωρίς να είμαι σίγουρος, θέλει ακόμα ψάξιμο αν είναι ένα όνομα που πιστεύω. Αν είναι αυτό το όνομα που πιστεύω, είμαστε πολύ κοντά σε αυτό που ψάχνουμε. Και γενικά, κάποια από αυτά τα στοιχεία τα έχουμε βρει. Είναι σίγουρα ότι είναι αυτά. Ναι, σίγουρα. Μοναστήρια, γραμμές, δηλαδή το κεντρικό νόημα το έχουμε βγάλει. Λείπουν κάποιες λεπτομέρειες που από όλο το χάρτη σίγουρα δεν είναι πραγματικά όλα. Υπήρχαν τα πραγματικά σημάδια έτσι. Και μπορεί να πέσουμε σε ένα ναρκοπέδιο, μπορεί αυτό να είναι ναρκοπέδιο. Βλέπω πολύ χ, που το χ σημαίνει ναρκοπέδιο στην ουσία όταν βλέπει πολύ χ. Γενικά έχω καταλάβει πολλά σύμβολα από εκεί πάνω. Προσπαθώ να τα συνδέσω να βγάλω το νόημα. Ένα-ένα να το πάρουμε μονομένα, ξέρω τι σημαίνει. Δεν ξέρω τα συνδυαστούν όλα αυτά τι σημαίνει. Και ίσως αυτό να οδηγεί και σε κάποιο ναρκοπέδιο, έτσι. Και έχει και δύσκολα πράγματα όπως αυτό ας πούμε, που είναι ασαφέστη. Ναι. Μα πολλά γινόταν στα χάρτα αυτά για να μην καταλαβαίνει ο χειριστής του πρωτοβουλίου ότι είμαι εδώ. Να καταλαβαίνει. Είναι περιττά κάποια έτσι. Έτσι. Ναι, κάποια είναι ψεύτικα. Παραπλανητικά. Γιατί η σίγουρα λογική το λέει αυτό. αν βγάλει τα ψεύτικα σημάδια από εδώ που μπορεί να πει κανεί και εμένα, μπορεί να πει στου φωτογραφίε στην περιοχή. Εμείς δεν ξέρουμε. Στο μεταξύ αυτό που έχει γράψει είναι κάτι πολύ σημαντικό. Ότι όλα κάτι σημαίνουν. Όλα υπάρχουν σε φωτογραφίε και σημειώσει έχουμε βρεθεί. Δεν υπάρχει κάποιο σημάδι πάνω που να μην Είναι δουλεμένα σημάδια. είναι δουλεμένα σημάδια. Δηλαδή κάποιο που το έκανε αυτό γεγονό δεν ήταν έτσι. Και γι' αυτό έχει προσθέσει και επιπλέον πράγματα πάνω που ίσω να οδηγούν τον εχθρό πρώτα σε ναρκοπαίδιο και ίσω σε κάποιε παγίδε για τότε που είχε. Πάντως τα ευρήματα στο έδαφος με αυτό εδώ συμπίπτει, είναι δύο ιστορίες αυτές. Μιλάμε για πιο παλιά αντικείμενα, έτσι, για έναν πολιτισμό πιο παλιό, το οποίο ίσως αυτές τις σπηλιές να είναι από τότε και να εκμεταλλευτήκαν τις σπηλιές, να μην τις φτιάξανε. Έτσι, σε πολλές περιπτώσεις έχουμε αυτά τα φαινόμενα, έτσι, να βρουν ένα... Και τους βόλευε έτσι κιόλας. Πάρα πολύ. Τους έλυνε τα χέρια. Μα δεν Πολλή δουλειά. δουλεύανε. Δεν δουλεύανε. Χρησιμοποιούσαν το υπάρχον σημείο. Κάνανε ένα. Εκεί βλέπεις έχουν πετάξει κλαδιά, έχουν φυτρώσει τέτοια, δεν φαίνεται απ' έξω. Και εμείς αν δεν πήγαμε στο κοντά να το δούμε. Αν δεν είχαμε χάρτη, το σημείο που πήγες με την είσοδο εκεί δεν βρισκόταν με τίποτα. Δεν υπήρχε περίπτωση. Απλώς είμαστε τώρα στο περίπου και ξέρουμε τι θα ψάξουμε. Ένας περαστικός δεν μπορεί να το διαφορετεί. Όχι, με τίποτα. Και κυνηγός να είσαι, δεν φτάνεις μέχρι εκεί να το δεις, ρε παιδί μου. Δηλαδή πρέπει να ξέρεις που προχωράς και τι ψάχνεις. Νομίζω ότι στην πρώτη φάση έχει να το τσεκάρει. Τώρα με κάποιες λεπτομέρειες το να δουλέψουμε αυτά τα σημεία και αυτά που έχουμε δει και με το χάρτη να βρεθούμε σε αυτούς τους στόχους.